Αναφορικά με τα τεστ αγγλικών υπάρχουν το TOEFL και το IELTS. Πολλά αμερικάνικα πανεπιστήμια δέχονται μόνο το TOEFL, οπότε καλό είναι να το προτιμήσεις. Το TOEFL εξετάζει reading, listening, writing και speaking. Τα πανεπιστήμια συνήθως θέλουν ένα minimum score κοντά στο 100 από τα 120 και εγώ θα πρότεινα να στοχεύσεις ένα 25 στα 30 και στα 4 sections για σιγουριά. Σίγουρα θα χρειαστείς κάποια προετοιμασία για να προσαρμοστείς στο format της εξέτασης. Πιστεύω πως με μια μικρή προετοιμασία 1 με 2 μήνες και με φθηνό ή δωρεάν υλικό στο ίντερνετ μπορείς να πας και να δώσεις. Εάν από την άλλη έχει περάσει πολύ καιρός από τότε που πήρες το πτυχίο σου ή αν γενικά δεν τα εξασκείς, τότε ίσως χρειαστείς αρκετή προετοιμασία. Τα φροντιστήρια σε βοηθούν να μάθεις το format της εξέτασης και κάποιο καλό λεξιλόγιο σε περίπου 1,5 μήνα. Δεν θα σου μάθουν γραμματική και συντακτικό, τα θεωρούν δεδομένα. Επομένως, εάν θες βοήθεια και σε αυτά, θα σου πρότεινα ιδιαίτερα μαθήματα για περίπου 2-3 μήνες και όχι φροντιστήριο προετοιμασίας TOEFL.